Καλημέρα, Δεσποινά μου. Καλημέρα, καλημέρα. Με τέτοια παγωνιά όμως είμαστε πια 9 του μήνα και πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να κάνουμε αποτοξίνωση. Έτσι. Και θέλω να τονίσω, γιατί πολλές φορές είμαστε εδώ με την εταιρεία Βιοφός και με ρωτάτε αρκετές φορές, να ξεκινήσει από εκεί η κουβέντα μας, για ποιο λόγο να προτιμήσουμε τα προϊόντα της εταιρείας Βιοφός. Οπότε να μου τα απαντήσει εσύ, να το ξέρουν και οι τηλεθεατές, γιατί εγώ τα προτιμώ και ψηφίζω μόνο τα συγκεκριμένα, αλλά επειδή τα έχω δοκιμάσει και το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Όμως να μας πεις και εσύ. Λοιπόν, Κατερίνα μου, σε καταστήματα Βιοφός έχουμε μια τεράστια γκάμα φυσικών συμπληρωμάτων διατροφής, όλες τις μεγάλες γνωστές εταιρείες και πολλοί άλλες ποιοτικές μικρότερες εταιρείες, αλλά όλες πιστοποιημένες. Ωραία. Δεν υπάρχει τίποτα ανώνυμο, τίποτα περίεργο στα καταστήματα μέσα. Και επίσης έχουμε εξειδικευμένους διατροφολόγους, διαιτολόγους για να σας δώσουν το κατάλληλο προϊόν ανάλογα την περίπτωση. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ, ότι πηγαίνοντας στο κατάστημα Βιοφός, λοιπόν, μέσα, σας λέτε, έχω πρίξιμο στην κοιλιά. Θέλω να χάσω κιλά από εκεί. Θέλω να στεγνώσω. Θέλω αυτό, έχω πόνο εκεί. Και ο ειδικός σας κατοπίσει το τι πρέπει να πάρετε. Όχι ότι βλέπετε κάτι και λέτε αυτό θέλω. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ εξειδικευμένο, αλλά νομίζω είναι το καλύτερο για τις γιορτές. Θα μιλήσουμε για αποτοξίνωση. Και πάμε λίγο να τα βλέπουμε ένα-ένα, παρακαλώ. Ναι, γιατί καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε. Τώρα πρέπει να αποτοξινωθούμε και αν κάποιες φίλες μας θέλουν να δυνατήσουν, το κλειδί είναι η αποτοξίνωση πρώτα απ' όλα. Εδώ μιλάς για το πόσιμο, αυτό το σιρόπι ουσιαστικά που αποτοξινώνει και τα ζωτικά μας όργανα. Είναι πάρα πολύ καλό. Τα λέω εγώ, θα τα πεις και εσύ, γιατί μου τα έχεις δώσει και τα έχω δοκιμάσει όλα. Πολλές φορές που έχετε κάνει ατασταλίες ή κάποιες φορές που τρώτε κάτι παραπάνω από αυτό που εσείς θέλετε, μία κουταλιά από το συγκεκριμένο μαζί με το φαγητό. Η Τζορτζέλα που είχασε 2,5 κιλά αυτό πίνει. Αυτό μου λέει. Μετά το φαγητό. Και έχει χάσει 2,5 κιλά. Παίρνω μία κουταλιά. Βεβαίως. Η Τζορτζέλα ναι. χρησιμοποιεί περίπου ένα μήνα. Ναι. Αλήθεια, κάτι. Πόσες φορές τη μέρα το πίνεις? Μία φορά την ημέρα. Εγώ στο κυρίως γεύμα μου, ένα μεγάλο γεύμα που τρώω, πίνω μία Θα πιω όλο κουταλιά. το μπουκάλι. Λέγε, θα μεθύσω σήμερα το. Το σημαντικό είναι. Και πας και τουαλέτα, βοηθάει στην τουαλέτα. Αυτό το βασικό. Ναι, να το λέμε. Παιδιά, αυτό. είναι το ελιξίριο 16 πικρών ποτάνων. Είναι η πικρή ουσία που Ωραία. λείπει από την ζωή μας, από την καθημερινότητά μας, γιατί αναλωνόμαστε πάρα πολύ σε γλυκά και αλμυρά. Κάποιοι λιγότεροι σε ξινά, καθόλου σε πικρά. Αυτό αποτοξινώνει όλο τον οργανισμό. Ξυπνά Ωραία. τα ζωτικά μας όργανα, τα αναζωογονεί, δυναμώνει και τονώνει τον οργανισμό. Αλλά πρώτα απ' όλα, όταν αποτοξινωνόμαστε, επειδή μιλάμε για αποτοξίνωση σήμερα, όλα μας τα συστήματα λειτουργούν καλύτερα. Λοιπόν. Και ιδιαίτερα ο μεταβολισμός. Βλέπετε Αρχίζει και τρεις εντυπωσιακές απελευθερώνεται. τιμές, γιατί είναι αρκετά ακριβά κανονικά. Σας τα δίνουν σε καταπληκτική τιμή. Τα 1000 ml σχεδόν στη μισή τιμή, 38,90. Τα 500 ml 23,50 μόνο. Και τα 250 14,90. Για Το όσους πρώτο πάρουν, προϊόν. όσο πιο σύντομα γίνεται, στο 38.003.20, 38.003.42. Και μην ξεχνάμε και το ηλεκτρονικό μας κατάστημα biofos.gr. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε το επόμενο προϊόν, γιατί έχει πολλά προϊόντα σήμερα και μας πιέζει λίγο και ο χρόνος. Τη στιγμή που Το μιλάμε αγαπημένο για μου. αποτοξίνωση και αδυνάτισμα, δεν γινόταν να λείπει το λιποτρόπικ. Γιατί αποτοξινώνουμε το σηκώτη, έτσι ξεκινάει ο μεταβολισμός πολύ καλύτερα και διασπά το λίπος. Όπου το βρίσκει, στο σώμα, στο αίμα, στο ύπαρ, παντού. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το χρειαζόμαστε όλες, ειδικά μετά τις γιορτές. Φάγαμε, ήπιαμε κάτι παραπάνω, καμία δεν έμεινε έτσι. Λοιπόν, επειδή με ρωτάει και ο όλες. Θέμη, να τονίζουμε στους τηλεθεατές και να πούμε ότι το παίρνουμε πριν το φαγητό. Μισή ώρα πριν το φαγητό. Πριν τα 3 γεύματα της μέρας. Είναι θαυματουργό το λιποτρόπικ και είναι 100% φυσικό. Δεν έχετε κανένα θέμα. Εσείς που βοηθάει και στο σηκώτη σας το λέω, επειδή το χρησιμοποιώ πολύ καιρό το λιποτρόπικ. Μόνο 25,90. Πάμε να δούμε και το επόμενο προϊόν. Και όταν μιλάμε για αποτοξίνωση, θα δώσουμε και ένα πολύ καλό διουρητικό, το οποίο το έχουμε δώσει και σε κυταρίτιδα, αν το θυμάσαι. Σωστό. Βέβαια, αφού τα ξέρω εγώ όλα αυτά. Το Απ' έξω Got Cola, μετά. το Σεντέλα Ασιάτικα, το οποίο βοηθάει Βοηθάει πάρα και στο πολύ. ξεπρίξιμο. Αν έχετε κατακρατήσει τα πόδια σας ή αν έχετε πάρει φάρμακα, κορτιζόνες και τέτοια και έχετε γυναικολογικά που οι περισσότερες από εμάς έχουμε, βοηθάει πολύ το. Στη κοιλιά, στα πόδια είναι πολύ καλό διουρητικό και αποτοξινώνει τον οργανισμό, αλλά ενισχύει πολύ την κυκλοφορία στα κάτω άκρα. Πολύ σημαντικό και για την κυταρίτιδα, αλλά γενικότερα για τις φλέβες και για την καλύτερη κυκλοφορία. Απαραίτητο. Τώρα στις γιορτές, αν τα κάνουμε μετά τις γιορτές, αν τα κάνουμε και τα 3 μαζί, έχουμε κάνει μια υπέροχη αποτοξίνωση, έχουμε ξεπριστεί και διασπάμε και λίπος συγχρόνως με αυτά τα 3. Λοιπόν, και τα 3 σε μια μοναδική φοβερή τιμή με 40% έκπτωση, μόνο πόσο? 56 Τίποτα. και 30. Πάρα πολύ αν δεν καλή κάνω τιμή. λάθος. Παίρνετε και δώρο μία βιταμίνη C αναβράζω, γιατί τώρα με τα κρύα ξαναχρειαζόμαστε ενίσχυση ανοσπιτικού, μην το ξεχνάμε αυτό. Και επίσης, όσοι πάρουν αυτά τα προϊόντα ή άλλες αγορές πάνω από 49 ευρώ, συμμετέχουν σε κλήρωση που θα γίνει αύριο ζωντανά στο κατάστημά μας όμως. Πολύ ωραία. Live μέσω Facebook, θα το ανεβάσουμε.
Στο ελαττοχώρι Πιερίας, 2 διανυκτερεύσεις για 2 άτομα με πρωινό σε superior δίκλινο. Να πω κάτι. Ότι αυτά τα προϊόντα, σε αυτές τις τιμές, θα τα βρείτε μόνο στα καταστήματα Βιοφός. Και αυτές οι καταπληκτικές προσφορές. Γενικώς τα προϊόντα θα τα βρείτε κι αλλού. Αλλά σε αυτές τις τιμές και το συνδυασμό και με τη βοήθεια των ειδικών μόνο στα καταστήματα Βιοφός. Πανεπιστημίου 58 και Θεμιστοκλέους 3. Βλέπετε και τα τηλέφωνα από κάτω. Υπάρχει και ιντερνετικά www.viofos.gr. Αρχίστε αποτοξίνωση από τώρα και το καλοκαίρι, φίλες μου, θα είμαστε όλες κορμάρες, θα βγούμε. Κορίτσια!